1999, ο Άντριου Μπλακ, ένας επαγγελματίας παίκτης του στοιχήματος, είχε την ιδέα να συγκεντρώσει όλους τους παίκτες ανά τον κόσμο σε μια πλατφόρμα στο διαδίκτυο, ώστε να μπορούν αυτοί να ποντάρουν μεταξύ τους χωρίς την παρέμβαση των bookmakers. Η ιδέα αυτή, όσο απλή και αν ακούγεται, ήταν τόσο πρωτοποριακή που έμελε να αλλάξει το στάτους στον χώρο του στοιχήματος. Ένα χρόνο αργότερα, μεγάλες επενδυτικές εταιρείες όπως η JP Morgan και η Benchmark Capitals θέλησαν να επενδύσουν, δημιουργώντας το πρώτο ανταλλακτήριο στοιχημάτων με την ονομασία Betfair. Η εταιρεία πρόσφερε το λογισμικό και την ασφάλεια των συναλλαγών, δίνοντας τη δυνατότητα στους παίχτες να στοιχηματίσουν μεταξύ τους. Το μοναδικό όφελός της είναι να χρεώνει ένα ποσοστό από τον κερδισμένο παίχτη. Το ποσοστό αυτό ξεκινάει από το 5% και ανάλογα με τον όγκο στοιχημάτων μειώνεται μέχρι και το 2%. Η Betfair, μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα, κατάφερε να γίνει εταιρεία κολοσσός, με ετήσιο τζίρο άνω των 10 δισεκατομμύριων ευρώ. Το σύστημα της δέχεται πάνω από 2 εκατομμύρια πράξεις την ημέρα, αριθμό τετραπλάσιο από αυτό που δέχεται το χρηματιστήριο του Λονδίνου. Η εταιρεία εδραιώθηκε το 2003, όταν το Υπουργείο Οικονομικών της Μεγάλης Βρετανίας της απένιμε το βραβείο της Βασίλισσας, το οποίο αποτελεί την πιο τιμητική διάκριση στον χώρο των βρετανικών επιχειρήσεων. Το ανταλλακτήριο της Betfair έχει πολλά προτερήματα, με πιο σημαντικό το ότι 9 στις 10 φορές οι αποδόσεις της είναι υψηλότερες από κάθε άλλη εταιρεία. Επίσης, είναι η μοναδική εταιρεία που δεν βάζει όρια πονταρίσματος σε κερδισμένους παίχτες, όπως συνηθίζουν οι παραδοσιακοί bookmakers. Αμέσως μετά θα μάθετε πώς λειτουργεί το σύστημα της Betfair, για να είστε πλήρως ενημερωμένοι για τον νέο επαναστατικό τρόπο στοιχηματισμού.